η τράπουλα. Ξεχωρίζουμε τις δύο κόκκινες δάμες και πάνω από αυτές μετράμε 13 φύλλα. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Τα υπόλοιπα φύλλα δεν μας χρειάζεται. Παίρνουμε τα 13 φύλλα και στην τύχη διαλέγουμε ένα. 10 καρδιά. Βάζουμε τα 10 καρδιά στην κορυφή και ανακατεύουμε. Συνεχίσουμε λίγο. Μετά παίρνουμε τις δύο ντάμες και τις βάζουμε από πάνω και από κάτω. Από πάνω και από κάτω. Και μετά τώρα θα μετρήσουμε την αγγλική φράση between the two red queens, που σημαίνει ανάμεσα στις δύο κόκκινες ντάμες. Ξεκινάμε. Between. 7 γράμματα. B, E, T, W, E, E και N. Τα υπόλοιπα φύλλα τα βάζουμε από πάνω και κάνουμε το ίδιο για όλη τη φράση. The, T, H, E. Two, T, W, O. Red, R, E, D. Queens, Q, U, E, E, N και S. Βάζουμε τα υπόλοιπα φύλλα από πάνω. Τα ανοίγουμε και βλέπουμε ότι ανάμεσα στις δύο κόκκινες δάμες υπάρχει ένα φύλλο. Το κοιτάμε και είναι το φύλλο που διαλέξαμε στην αρχή. Εύκολο κόλπο. Άμα δεν πετύχει, πείτε στους φίλους ότι ήταν άλλο κόλπο. Αυτό.